Καλησπέρα μάγκες μου, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά και σήμερα θα έχουμε 85x10 face-off με τον Λάμπρον, όπου θα βάλουμε ό,τι παίχτες ανοίξω από τα 85x10 μας μέσα σε μια ομάδα και θα παίξω ένα μάτσο εναντίον και όποιος χάσει θα πρέπει να κάνει quick sell έναν από αυτοί. Ξεκινώ εγώ πρώτα με ένα 85x10 και ο παίχτης που ανοίγω είναι Footies, ξεκινούμε πολλά καλά με ένα Footies, είναι CM, είναι Αμερική και είναι Icon. Ό,τι μας δώκει, ναι, Γκορούα. Εγκαλών μέχρι στιγμής, φάοτε 91, μαζί με Footies Αντζελίνα 97. Το λοιπόν, εσύ ήταν που ανοίξες. Νιώ τώρα. Παναγία μου ανοίξα για τον Μπούτσο Πακ, ρε πέλε. Είναι μαύρος μαλάκα. Davis μαλάκα. Ανοίξες Davis. Ναι. Πολλά λύσεις ρε. Ναι ρε μαλάκα. Ανοίξες Footies Davis. Όχι, τον μπάσταρτο. Είναι ο Davis αλλά είναι άλλος. Γκορούα είναι της Μακάμπη. Οκ. Καρτέρα ρε. Μέση μαλάκα 92. Ανοίξες μέσα 92. Ναι, να χρονομίσω μες τη μάνα, σίγουρα μαλάκα. Τι λαλείς ρε. Σίγουρα μαλάκα. Ακραίος ο Βελός. Να κάνω quick sell τον τουρκο, ναι. Επόμενον είναι Team of the Season, γυναίκα, Παναγία μου είναι καλό. CDM, Australian, Women's, Παναγία μου δεν μου τον πάνε, σαν τραγικό. Εντάξει, Team of the Season συμφέρει με. Της Arsenal, και αν το τι ρε. Κούνεϊ, Cross 88 και Shaqiri 96. Shaqiri 96. Μάλακα ούλιν gold ρε, ούλιν gold. Team of the Season συμφέρει με. Της Arsenal, και αν το τι ρε. Κούνεϊ, Cross 88 και Shaqiri 96. Shaqiri 96. Μάλακα ούλιν gold ρε, ούλιν gold. Εγώ άνοιξα Μαρκίνιος 90. Μαλάκα. Μαρκίνιος 90. Και Αλεσάνδρο. Πολλά κακό ρε πέλε σε σένα. Κλούιβερ 97. Δεν μου λαλείς. Λοιπόν πάμε στο τελευταίο. Ρε νομίζω δεν έχω πορτάρει. Πάμε και στο επόμενο, τελευταίο εμένα. Είναι Footies πάλι. Είναι Footies. Είναι right mid. Είναι Jamaica. Είναι της Premier League. Νομίζω είναι ο Bailey ο 92. Ναι, ο Bailey 92 νομίζω. Ένας στο Villa ο Bailey. Bailey 92. Με Viali 97. Εντάξει ρε πέλε. Striker νούσιμος. Ναι πέλε. Striker νούσιμος. Ναι ρε Παναγά, άνοιξα πορτάρι. Άνοιξα πορτάρι. Αν δεν βρω πορτάρι εγώ τι να κάνω. Να παίξεις με παίχτη αναγκαστικά. Μπρεμπίνια. Ρε δεν θέλω να βάλω κόρα μες στην ομάδα μου. Ότι σου ανοίξει ρε πέλε. Το λοιπόν, ανοίξεις τα packs. Δάει πακάρα μανιάν. Πορτάρι. Μάγκες μου, αυτή είναι η ομάδα που καταφέρα να στήσω με τους παίχτες που ανοίξαμε τα 385x10 μας. Εντάξει, η ομάδα είναι χάγια θέλω ψέματα, αλλά αν κερδίσουμε τον Λάμπρον δεν θα φάει quick sell ο Viali. Για τον Λάμπρον είναι ο Κλάιβερ το πιο ψηλός του παίχτης και θα αποφασίσουμε το quick sell πώς θα πάει. Βασικά θα πάει με τον τρόπο ότι θα βάλουμε τον πιο ψηλό μας παίχτη που έχουμε σε μια μπρόντζ ομάδα και θα έχουμε 3 positions. Και αν μαντέψουν το position το οποίο βρίσκεται ο παίχτης, τότε θα κάνει quick sell. Εάν όχι, τότε δεν θα φάει quick sell. Και τώρα να κρύψουμε το match, να δω την ομάδα σου. Εντάξει, εγώ ξέρω να σφάεις ήδη, άρα να έχω νόημα για τον παίχτη μου. Όχι, δεν έχει chance να σφάεις καλά θέμας. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε από εσένα τώρα. Άμα θέλει το παιχνίδι. Το λοιπόν, για να δούμε. Έχεις Μανιάν, David Μαρκίνι, Παναγιά μου έχεις Μέση. Μάλακα μια χαρά είναι η ομάδα σου εσένα, τάιζες στο παιχνίδι. Το λοιπόν, ξεκινούμε. Καλή επιτυχία Λάμπρα επειδή χρειάζεσαι. Ξεκινούμε το μάτς. Πάμε. Ξέρω να σφάεις. Τον έχω καν. Μάλακα εντάξει, άδειο και με τον Άρνολντ στη Ρεάλ και τον Μόντριτς στη Μίλαν. Λοιπόν. Παναγιά μου. Ωραίος. Άντε ρε Viali. Μπράβο ρε Viali. Offside ρε. Έχει offside δάμε. Όχι ρε Bailey. Δεν είναι offside. Δεν ήταν offside ρε. Μα δεν ήταν offside. Δεν ήταν offside.
Μπράβο ρε Βιάλη. Όχι ρε μάλακα, τι κάμνετε ρε. Μπράβο ρε Μπέιλι. Άντε ρε μάλακα. Δεν σου και φάουλ τώρα ρε. Σε βάζελος τίποτε ρε. Στο άνοιξε σε μέση μισή μου ρε. Εντάξει σαν τείχος, δεν μπορεί να στο εκεί μέση 99. Λοιπόν, με την πρώτη μας επίθεση Μαριώνα, είδες τον. Άντε ρε Βιάλη. Βιάλη. Γολάσο. 1-0 στο 9. Πάει τα πολλά καλά ως τώρα. Πέλε νιώθω που τσίτας μάλιστα παίζω στα Food Champions με full gold παίχτες και έχουν 3-4 καλούς μέσα. Εγώ δεν ξέρω τι έκανα μαζί μου, δεν ξέρω playstyle τους. Δεν έχω ξαπλήξει αυτό, απλά πιάνε πάνω και βουρώ. Άντε ρε, ένα αυκή offside ρε μαλάκα. Λοιπόν. Να ξεχωρίσω ο Σακίρι μέσα. Που υποτιθέται θεωρείται καλή κάρτα. Όχι ρε. Πάρ' το. Ωραίος. Όχι ρε. Παναγιά μου. Παναγιά μου. Παναγιά μου. Μπράβο ρε Βίλιαμσον ρε. Βίλιαμσον ρε, κάτι παίχτρια του μάτσου. 85 rated center back. Όχι ρε μαλάκα. Ενώ φάμε. Παναγιά μου. Τι σου δεν τούτο ρε. Μα εντάξει έχω να πω τον Αρούμα. Είχα τον Αρούμα ρε πέλε. Ως λίγο πριν την team of the season είχα βασικό πορτάρι πριν καμώσες. Ναι βασικά τον καιρό. Ήταν παιχταράς ρε. Να πάει ζητήτα του. Ο Έντερσον πού να πάει ρε. Κρίμα ο Έντερσον. Ήταν πολλά ωραίος πορτάρις. Δεν έχει τίποτε ρε, φόμαστε εσένα ρε. Φόμε τον Κλάιβερτ ρε, τον Μέση ρε. Έχω τη Μαριώνα, τον Βιάλη και τον Σακίρι ρε, να μου αχώνουμε τον Μπέιλι. Και ο Βίλιαμσον, δεν ξέρω με τον Βίλιαμσον. Έφυγες ρε εσύ, μπράβο. Πάμε, 2, φάουλ, κότσινη, έφυγες. Έφυγε ο Μαρκίνιος. Πέλε, ποιος είναι να κάνει φάουλ τώρα. Ο Σακίρι, άμα να το κάτσεις πάνω. Θα βάλεις παίχτη, να. Βάλεις παίχτη να ζήσεις τον πορτάρι. Δεν έχει τίποτε ρε. Ρε, δεν έχει τίποτε ρε. Έχει τίποτε, έκοψε το πορτό. Ο παίχτης σου γάμω το. Νόμισες να μας το βάλεις. Όχι. Μπράβο ρε τον Αρούμα. Πάμε ρε Τρέντ. Όχι ρε Τρέντ. Δεν πάσαν τούτοι ρε. Άντε ρε Σακίρι. Έφυγεν. Ωραίος κάτω, μπράβο. Εγώ θα το πασάρισκα ρε. 2-0. Πάμε. Πούς τον γκολ, γκολ εν γκολ. Πάνε τα πολλά καλά ρε. Εγώ προσωπικά κρατώ τη παίχτη να ανοίξα, είμαι πολλά chill εγώ. Δεν αγχώνομαι καθόλου. Μπράβο ρε. Να πέσω σου πολλά καλή μάπα με τις παίχτες. Ρε, σώνω να βουρίζουν οι παίχτες. Ρε 3-0 χατρικ Βιάλη ρε πέλε. Καταπληκτικό μάτς. Βάλε με τεροή ρε παίχτες μου ρε. Όχι. Μπράβο ρε Μπράιτ. Πάει για άλλη να μάλακα η αμυντική μου είναι ακραία. Γιον, μπούτσε μένα, δεν τι κάνω. Όχι ρε, περνά τον ρε. Δεν μου πεις φάουλ, μαλάκα. Λοιπόν, να δοκιμάσω κάτι άγκυρον τώρα. Λοιπόν, δεν ξέρω, εγώ δεν ξέρω, να δοκιμάσω κάτι καινούργιο. Ω μαλάκα, τι κόλλη ήταν τούτο ρε. Τι κόλλη ήταν τούτο ρε, λέγα 4-0. Τι κόλλα να φάες ρε, 4-0. Μάλακα, ούτε η ΑΕΚ να ήσουν. Ούτε η ΑΕΚ να ήσουν.
Μαλάκα. Κάμνω τέλειο μάτσο με τις παίκτες. Μα ναι, κάμω βασικήν την ομάδα, ειλικρινά σου λάρω. Όχι, έφυγε μου. Κόψε το εσύ ρε καθυστερημένη μες στο δέρμα. Μην πειράζει, φάμε και ένα. Αμέν είσαι τόσο ναέ και βάλεις γκολ. Όσο γυρίζω ρε αρχίδι. Αν μου γυρίσεις κάμνω ξέρουν με την ομάδα. Παναγία μου, αρχίσα, Παναγία μου, δεν μου είναι το παιχνίδι τώρα. Παναγία μου. Να μου φοβάσαι τώρα. Τι κάνουν μαλάκα, με τέτοια τσιλικά. Φάουλ. Άπα ρε. Μπέιλι κάμνη σου παπάες δάμε. Δε ρε τι Μπρο, κοβάλεις ρε. είμαι καταπληκτικός πόψε ρε βέλε. Είμαι καταπληκτικός παίχτης πόψε. Πάμε για το έκτο για να σε αποκαλώ με την ΑΕΚ. Όχι ρε, τι κάμνει ρε. Άρα Κλάιβερτ. Κόντι Βίλιαμσον και ο Άρνολντ ρε φόμε τίποτε ρε. Όχι ρε Σακίρι, να μου πουλάει ηλίθια τριπλά τούτη. Να μπάλα, όσο σκόλος δεν ήξερα πασάρι. Αμάνα μετά μου κόψε ο Μαρκίνιος. Το λοιπόν, πόσα είναι το ημίχρονο, 5-2 ημίχρονων. Λάμπρα θέλεις κάμνεις forfeit και κάμνεις quick sell τον... Εσύ καν τον κάμνεις quick sell ακόμα. Μωρά είναι τον κουτσίσω καν το position του. Έμπαινε γκολ ρε μάλακα. Έμπαινε γκολ, έχει σκυλί σου. Λοιπόν, πάνε δεύτερο ημίχρονο τώρα, να το κάνω άλλο 5. Για να φάει 10. Βασικά θα σου βάλω άλλο γκολ για να σε περιπέτσεις με την ΑΕΚ. Θα βάλεις άλλο. Θα βάλω άλλο. Ούτε εσύ να βάλεις άλλο, ρε, έχω την Δώσ' μου Bright. έρχεται έτσι ρε, ποιος τον μπούτσο είναι εκείνος. Την Bright. Η Bright. Θα μου την Bright, είναι για τον μπούτσο να μην τη γίνω. Ο Αλεξάνδρο, δεν το δω ρε. Ποιος είναι ο Αλεξάνδρο ρε. Ο Αλεσάνδρο ρε, ποιος είναι η Λίλ. Α, εκείνος. Κόψε τώρα τον Αρουμά. Παναγιά μου. 5-3. Εντάξει, μείωσες καλά έχω να σου πω. Αλλά ένα φάει κι άλλα. Άντε ρε Μπέιλι. Αμάν. Άντε ρε μάλακα δούρα. Παναγιά μου, Κλάιβερτ. Η Bright. Α, η Williamson, συγγνώμη, είναι η Μαλάκα. Bright μου που σε αποκόλλησα. Δεν θα το κατάλαβες τα τσικιά μας. Αφού τσάρικον το μάτσο, Παναγιά μου. Αν να μου βάζετε ρε, εσύ Όχι, ρε. μου γάμνει ρε. Δεν είναι και να πασάρω. Μάριο, Πολλά πάμε το παιχνίδι, σε α. διπλάν. Λοιπόν, είδες τον, εν τον είδες. Έξι Βάλε, τρία. 6-3. Λάμπρο, είσαι ένας εξαιρετικός παίκτης στο FIFA. Η μπούτσα μου. Εντάξει, ακόμα το μάτσο είναι τελειώσει. Παναγιά μου. Γιατί είναι σούττα ρε νου. Παναγιά μου. Μπράβο ρε Williamson. Μπράβο ρε μάλακα. Μα δεν ήξερε τι γίνεται. Και Αντζελίνα. πολλά που είσαι το γόλος, α. Σακίρι, ρε ναι. Δε ρε Παρά. μάλακα. Εντάξει, πάρ' το. Όχι και λέμε. Να σε καλά, 7-3. Άμα δεν θέλει ο παιχνίδι, δεν θέλει ρε. 7-3. Μαλάκα, ρε Williamson και Bright πρέπει να αποφασικές ειλικρινά σου λέω. Μπορούα ρε πέλε, γίνεται ρε. Τι υπονοείς Μέση, δηλαδή ρε, τώρα. μαλάκα. Φάουλ. Όχι. Λαβάρ' το ρε, δεν θα βάλεις ρε. Όχι ρε, παλαβέσει, μπράβο ρε Ρε Williamson. μαλάκα, δεν τυπώθηκε ρε. Σακίρις. Έχεις πάρα πολλά που είσαι κολλάς, δεν γίνεται. Εμείς φοβάμαι ο Κλάιβερτ ρε. Ούτε εγώ το έχω εμπιστοσύνη. Για μου πούτσι. Αλλά ρε εσύ ρε. Πού πάεις ρε. Μαλάκα, έτσι δεν θα πας άλλο ζάμι. Μπράβο ρε Μπέιλι. Να γεια μου ρε μάλακα. Μπράβο ρε. Όχι ρε, δεν πέρασε ρε. Νομίζω δεν πέρασε. Οχ, Κλάιβερτ. Έφυγε ο Κλάιβερτ.
Έλα ρε, κι όμως εσύ. Ο φούχ ρίχνεις σου. Έλα ρε, βάρ' το ρε. Α, βάλε μας το Μέση. Μόνο Μέση μπορεί. Ο Kluivert 7-4. Θέλει να βάλει γκολ ο Kluivert. Είμαστε στο 70 και τώρα βάλες το τέταρτο ρε. Είσαι ακόμα. Πρέπει να φέρω τις... Μάλακα, οι αμυντικοί μου κουβαλούν το μάτσο. Τι τον Μπέιλι. Έχεις πολύ pace. Βόρα, κάνε κίνηση ρε. Μπράβο ρε. Βάρ' το μπράβο, 8. Πολλά push το γόλος. Πολλά push το γόλος. Μάλακα είσαι πάρα πολλά push το γόλος. Δεν γίνεται. Πάει δυνατά, έλα ρε, βάρ' το ρε. Έλα ρε. Έβαλεν το ρε γάμο το, έβαλεν το γάμο το. 8-5. Τι κάνει ρε τούτος ρε. Ρε μαφιέ μου ίδρυμα ρε, μαφιέ μου που ίδρυμα τούτος ρε. Κι ας το ρέσει, Παναγιά μου. Το κάνει ρε μαλάκα, γίνεται. Μπέιλι, Μαλάκα, γίνεται. αμε κουκ. Άω ρε Μπέιλι. Μαλάκα είναι πιο γρήγορος ο Ντέιβις, δεν γίνεται να τον πιάει τώρα. Έχει τίποτε πιο γλυόρο μου. Μπέιλι δάμε, καμνή. Βάρ' το και εσύ ρε. Βάρ' το offside. Δε ρε. Ήταν όλη μου η φάση offside. Παναγιά μου. Παναγιά Πού μου. πας άρι ρε. Ρε! Μαλάκα, Ρε έκαμες μου fake και με χαζίνο φάω. Ρε και με σούταρα ρε. Α. Άρα που στο παιχνίδι ρε μαλάκα. Να σου φύγει Μαριώνα, να σου φύγει. Μπράβο ρε Μαριώνα. Λοιπόν Μαριώνα, θέλω να βάλεις γκολ. Ωραίος. Ωραίος. 9-5. Τάω. Χαρούτα. Χάρουτα. Να πω τούτο ρε. Χάρουτα. 9-6. Μαλάκα εκεί να βάλεις push στον γκολ μαλάκα. Έβαλες μου Δεν μπαίνουν τα δικά μου. Κίκοβιτς. Ρε τέλε. Όχι ρε Μπέιλι, περνά τον ρε Μπέιλι. Όχι ρε Μπέιλι. Μπράβο ρε Μπέιλι. Έφυγες σου. Πάει για 10 μαλάκα, πρέπει να φάεις 10. Όχι ρε μαλάκα. Πρέπει να φάεις 10. Λοιπόν. Πώς τη χάνεις τη μαπάν Όχι ρε, τζάμε. τι κάνουν ρε, πεθάνας η παίχτη μου, Μα ρε παιδί. καλυστερημένος ο Kluivert ρε. Πάει για 10 ρε, άλλο ένα γκολ είναι ρε. Πόσα είναι. Εντάξει, άμα είναι καλυστερημένος ο παίχτης μου. Άντε μάνα μου. Μπράβο, ωραίος. Περνά τον, είσαι παιχταράς, πάσαρε πάνω. Πού την εδώ και ρέσει. Σουτ, όχι. Μαλάκα βάλεις 5 γκολ έτσι τρόπο ρε πέλε. Πασάρεις κάτω και σουτάρεις γάμο το... Σε το τρόπο παίζουν FIFA πλέον οι άνθρωποι για ποιον λόγο. Και τέλειωνε το μάτς 9-6. Λάμπρο, θέλω γνώμη για το μάτς. Είσαι για τον πούτσι, είσαι πουσιόλος. Το λοιπόν, αυτή η ομάδα του Λάμπρου που βλέπετε μπροστά σας, έχω σε το νέο Kluivert σωστά, ανάμεσα που γίνονται τους παίκτες. Λοιπόν, το πρώτο position που θα κάνεις quick sell είναι ο πορτάρις σου. Είναι ο Kluivert. Όχι. Γαμώ το. Λοιπόν, κάνει quick sell, 4-3-3 ο σύστημας σου είναι. Ναι το κανονικό. Λοιπόν, το left wing. Δεν είναι ο Kluivert. Και τώρα κάνει το center back το δεξιά. Τον right center back σου. Δεν είναι. Πού ήταν ο Kluivert. Left back. Σοβαρό μιλάς ρε κουμπάρε. Ναι. Τέλος Δεν να πάντων. βάλω goalkeeper αλλά... Πολλά πρόφανα το κόλ. Ναι, τέλος πάντων. Εντάξει, εγκλείωσες την. Εγκλείωσες την. Κάμω κούτσο το α. Θα φάει την πίτσα μου. Κάμες Την το μάνα μου, pixel. ναι. Κάμω την μάνα μου. Τα σπίτια μου. Μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα, εγκρίμω παίχτης ρε. Δεν μπορεί να μπορείς και άνθρωπος ρε. Γι' αυτό μου έχεις 10, ναι. Δεν είναι αμυντική μου φταίει μου χάνει. Μάγκες μου, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια, ήταν ωραίο το βίντεο. Αν θέλετε κάπως έτσι βίντεος να κάνουμε, γράψτε μου στα σχόλια, κάνετε ένα like και ένα subscribe και ζητώ στους φίλους σας και καλή συνέχεια μάγκες μου. Γεια σας.